Αυτό που βλέπεις είναι τώρα από πρώην. Οκ. Το κράτησες για να το πάρει το πίσω, οπότε το κράτησα. Δεν το δέχτηκε. Δεν το δέχτηκε. Εντάξει, και το κράτησε για το fit. Respect. Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι. Βλέπω ότι ακόμη ένας ευχαριστημένος πελάτης βγαίνει από το μαγαζί με μια τσάντα. Παρακαλώ, περάστε. Πεζόδρομος είναι, αλλά δεν πειράζει. Τι το πάραμε σήμερα από εδώ? Ένα κάργο. Deadstock, μάλιστα. Μούδα. Αμερικανιά, military βλέπω. Ναι, θα του συνδυάσω μάλλον με τα Timberland. Φοράω Nike Air Force λευκά. Παντελόνι από τοπικό μαγαζί στο Αγρίνιο. Αγρίνιο City από εκεί είσαι. Έχω πιλαράκια από εκεί. Ωραία. Και γενικά οι Αγρινιώτες είναι τρελοί. Ναι, ισχύει, είμαστε λίγο τρελοί. Λοιπόν, και αυτό εδώ το τρώω παρά από τα Πέρσκα. Red Hot Chili Peppers. Είναι special edition, γι' αυτό δεν κράζουμε τώρα fast fashion, εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία. Ένα jewelry check, βλέπω ένα καδενάκι διακριτικό. Αυτό μου το πήρε η κοπέλα μου, δεν ξέρω από πού. Τέλεια. Κάνουμε λίγο ένα zoom στην κοπέλα που έκανε δώρο στο αγόρι της. Δαχτυλιδάκι. Δαχτυλιδάκι το πήρα από τη Ρόδο σε ένα μαγαζί. Και πυρσιγκάκια βλέπω εδώ. Ναι. Μια χαρά. Θέλω να μας πεις 3 λέξεις με τις οποίες θα χαρακτηρίζεις το νησί της Λέβη. Παρεξηγημένο, όμορφο και περιπετειώδη. Τι θα έλεγε στους θεατές που μας βλέπουν για τον Guantanamo? Λοιπόν, πάρτε, έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πιστεύω θα βρείτε πολλά. Αξίζει. Αυτή η σακούλα είναι από τον Guantanamo Coast. Πλάκα κάνει. Φοράω All Stars, φύλλα κάλτσες αγαπημένες, 1 ευρώ. Κορσές από το Vinted, 6 ευρώ.